Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα δοκιμάσουμε μαζί περίεργα viral TikTok hacks. Βρήκα λοιπόν διάφορα hacks online στο TikTok και στο YouTube και σήμερα θέλω να τα δοκιμάσουμε μαζί και να δούμε εάν όντως δουλεύουν. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο TikTok hack μόλις το είδα, λέω αυτό σίγουρα θέλω να το δοκιμάσω διότι φαίνεται τέλειο. Για δείτε. Super cool TikTok trick you didn't know existed. Did you know you can scroll on TikTok without using your hands? Just say next. Next? Here's how. Go to Settings and click on Accessibility. Now turn on Voice Control. Click on Customize Commands and create new command. Add next to phrase and add TikTok at the application. Now for the action, run custom gesture. Do this and save. Now let's try it. Next. Δεν ξέρω για εσάς, πάντως εγώ θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσω, θέλω και εγώ να το κάνω στο iPhone μου. Λοιπόν, πηγαίνουμε στα settings και πατάμε accessibility. Μετά πατάμε voice control. Να το. Setup voice control. Α, δεν το έχω κάνει setup, οκ. Ωραία. Μετά εδώ create new command και πατάμε next. Application, πατάμε TikTok. Action. Για να το τεστάρουμε. Πηγαίνω λοιπόν στο TikTok. Next. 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 Μόνο hack τώρα. Απλά έμεινα. Από ό,τι φαίνεται, χρησιμοποιούσαμε τόσο καιρό λάθος τους δίσκους de maquillage. Για να δούμε ποιος είναι ο σωστός τρόπος με βάση το TikTok. Παίρνει έναν δίσκο de maquillage και το νεράκι καθαρισμού. Βάζει λίγο νεράκι καθαρισμού στον δίσκο de maquillage. Και αυτό που κάνει είναι ότι φυσάει πρώτα τον δίσκο de maquillage. Βγαίνει αφρός και καθαρίζει το πρόσωπό της. Τρελό, δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Θέλω πάρα πολύ να το δοκιμάσουμε. Πάμε. Παίρνουμε λοιπόν πρώτα απ' όλα ένα νεράκι καθαρισμού και έναν δίσκο de maquillage. Βάζουμε λίγο νεράκι καθαρισμού πάνω στο δίσκο. Και αντί τώρα να βγάλουμε έτσι το μακιγιάζ, αυτό που κάνουμε είναι να το φυσήξουμε. Όντως δουλεύει. Ναι, καλά. Τι λες τώρα? Δεν το περίμενα. Το κάναμε λάθος τόσο καιρό. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος. Για να ξαναπροσπαθήσω. Λοιπόν, βάζουμε λίγο νεράκι καθαρισμού στο δίσκο. Τέλειο! Δεν το περίμενα καθόλου. 10 στα 10 εννοείται να το δοκιμάσετε. Σας έχει τύχει ποτέ να έχετε υπογραμμίσει κάτι με υπογραμμιστικό μαρκαδόρο, με στάμπιλο και να θέλετε να το σβήσετε, να μην θέλετε να το έχετε υπογραμμισμένο εκείνο το κομμάτι του κειμένου? Υπάρχει λοιπόν ένας τρόπος να σβήσεις το highlighter. Για να τον δούμε. Κατά λάθος λοιπόν του ξέφυγε το highlighter, προσπαθεί να το σβήσει με τη γόμα αλλά δεν σβήνει. Παίρνει λοιπόν ένα λεμόνι και μία μπατονέτα και έτσι μαγικά εξαφανίζεται το highlighter. Δεν παίζει αυτό να δουλεύει, αλλά θέλω να το τεστάρουμε μαζί, οπότε για πάμε. Λοιπόν, για να γράψουμε πρώτα κάτι. Γεια σας, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Δεν μπορώ να γράψω έτσι, κρατώντας όρθιο το τετράδιο. Κόβουμε ένα λεμόνι στη μέση, παίρνουμε μία μπατονέτα και για να το δοκιμάσουμε. Α, δουλεύει. Κάπως. Ψιλοδουλεύει. Απλά μετά φεύγει και αυτό που γράψαμε με το στυλό. Δουλεύει. Κάπως. Είναι χρήσιμο? Καθόλου. 0 στα 10 και σε αυτό το hack. Τώρα, βρήκα ένα hack για το πώς μπορείς να μειώσεις τα πιο σκούρα σημεία του σώματός σου, όπως για παράδειγμα τα γόνατα, τους αγκώνες. Για δείτε αυτό το βίντεο. Στο σχόλιο λοιπόν εδώ λέει πως ψάχνει έναν τρόπο να μειώσει τα μαύρα σημάδια αφότου έχει ξυριστεί. Πίστευε πως η αποτρίχωση με κερί μπορεί να δουλέψει, αλλά δεν ξέρει. Για λοιπόν να δούμε αυτό το homemade remedy που μπορείς να κάνεις από το σπίτι. Παίρνεις λοιπόν φυστικό βούτυρο, μέλι, χυμό λεμονιού, κουρκούμι, τα ανακατεύεις όλα,
τοποθετείς αυτό το μείγμα στα γόνατα, σε οποιοδήποτε μαύρο σημάδι έχεις στο σώμα σου και αυτό μειώνει τα μαύρα σημάδια. Παίρνουμε λοιπόν το μείγμα και το τοποθετούμε στα μαύρα σημάδια του σώματός μας και το αφήνουμε για 5 λεπτά. Στη συνέχεια το βγάζουμε και υποτίθεται πως πρέπει να έχουμε δει μια μικρή διαφορά, αλλά φυσικά από την πρώτη φορά δεν είναι εφικτό αυτό. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Τώρα βέβαια δεν ξέρω κατά πόσο θα δεις διαφορά από την πρώτη μόνο προσπάθεια, αλλά σίγουρα αν το κάνεις αρκετές φορές μπορεί να αρχίσεις να βλέπεις κάποια αλλαγή. Αν αυτό είναι κάτι ήδη που το κάνετε στο σπίτι σας, εννοείται πως θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια την άποψή σας. Και πάμε στο επόμενο. Πώς να κάνεις τα χείλη σου να φαίνονται πιο juicy, πιο μεγάλα σε λίγα μόνο λεπτά. Παίρνεις λοιπόν ένα λαστιχάκι και δένεις μόνο το άνω μέρος από τα χείλη σου και το αφήνεις για 5 λεπτά και μετά υποτίθεται πως έχεις πιο μεγάλα χείλη. Για να δούμε και αυτή την κοπέλα που το προσπάθησε, έκανε αυτό το hack. Έδεσε λοιπόν τα χείλη της με ένα λαστιχάκι, με ένα μίνι λαστιχάκι, γιατί το μεγάλο δεν δούλευε, ναι. Περιμένει λοιπόν 5 λεπτά. Okay, don't laugh if you're trying to do this. Now leave it on for 5 minutes. I'm probably gonna have purple lips. Okay, I can't tolerate this anymore. Ouch. Δεν έκανε τίποτα. I did. What the? Don't do this. Οκ, μας είπε να μην το δοκιμάσουμε εμείς, αλλά εμείς θα το τεστάρουμε. Για πάμε. Αρχικά βγάζω το lipstick. Έχω και τα δύο λαστιχάκια, και το μεγαλύτερο που είδαμε στο αρχικό βίντεο και το μικρότερο. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε καταρχάς το μεγαλύτερο, να δούμε αν δουλεύει. Αυτό έκανα. Αου. Δεν γίνεται, δεν μπορώ με τίποτα. Θέλει το μεγάλο λαστιχάκι, για να δούμε το μικρό. Μα πώς το δένει! Αου, πονάω. Α, μπορώ να μιλήσω, εντάξει δεν φεύγει. Πονάω, αου. Δεν έκανε απολύτως τίποτα. Μην το δοκιμάσετε αυτό το hack, δεν κάνει τίποτα. Νομίζω πως είχαμε δοκιμάσει κάτι παρόμοιο. Α, ναι, είχαμε δοκιμάσει αυτό το προϊόν το οποίο το βάζει στα χείλη σου σαν κύλινδρος που ήταν. Εκείνο κάπως δούλευε, κάτι έκανε. Αυτό με το κοτσιδάκι δεν δουλεύει, μην το δοκιμάσετε. Και είναι τα χείλη σου, με πονάνε τα χείλη μου αυτή τη στιγμή και δεν είδα καμία διαφορά. 0 στα 10. Πάμε να δούμε το επόμενο TikTok hack που βρήκα. So I saw a hack where if you take a lemon and a skewer and you stab just the end of it all the way through, try not to go all the way through the back side. Μέσα στο λεμόνι. Do that. Και το βγάζεις. And then squeeze. Okay. Και έτσι βγαίνει πάρα πολύ πιο εύκολα ο χυμός λεμονιού. Oh my gosh, so much easier. Χωρίς να κάνεις φασαρίες, χωρίς να τα λερώνεις. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Παίρνουμε ένα λεμόνι και ένα ξυλάκι και περνάμε το ξυλάκι από το λεμόνι να περάσει και από την άλλη πλευρά. Έτσι. Και μετά το βγάζουμε. Για να δούμε, θα βγει πιο εύκολα ο χυμός λεμονιού τώρα. Όχι, για να δούμε από την άλλη. Αχ, πώς το έκανε και φαινόταν τέλειο εντωμεταξύ στο βίντεο και φαινόταν τόσο εύκολο. Ήμουν σίγουρη ότι θα δουλέψει. Τίποτα. Ούτε από τη μία πλευρά ούτε από την άλλη βγαίνει τίποτα. Fail. Πώς τα κάνουνε μερικά και είχα ψηλές προσδοκίες για το συγκεκριμένο. Για το επόμενο hack λοιπόν βρήκα έναν τρόπο να κάνεις ένα ψεύτικο BBL. Να κάνεις τον ποπό σου να φαίνεται πιο ανορθωμένος, μεγαλύτερος. Παίρνεις λοιπόν ένα καλσόν ή ένα κολάν. Το φοράς και μετά κόβεις 2 τρύπες στην περιοχή του ποπού. Μετά φοράς το τζιν σου. Και έτσι ο ποπός σου φαίνεται πιο ανορθωμένος. Θυμάστε που είχα
είχα αγοράσει από το Wish πριν μερικά χρόνια, πρέπει να ήταν πριν περίπου 3 χρόνια, το οποίο μοιάζει πάρα πολύ με αυτό που μας έδειξε στο βίντεο. Είχε τρύπες στις περιοχές του ποπού, έτσι ώστε να κάνει τον ποπό σου να φαίνεται πιο ανορθωμένος, πιο μεγάλος. Θυμάμαι από εκείνο το βίντεο ότι είχε δουλέψει κάπως, αλλά φαινόταν ψεύτικο και δεν μου άρεσε. Να το σορτσάκι με τις 2 τρύπες. Σίγουρα έχει διαφορά, απλά είναι λίγο περίεργο όντως. Δεν χρειάζεται, είναι αχρίαστο. Αν θέλετε κι εσείς να το δοκιμάσετε και δεν θέλετε να αγοράσετε το προϊόν από το Wish, σίγουρα μπορείτε να κάνετε αυτό το hack από το βίντεο. Να πάρετε ένα κολάνι, ένα καλσόν, να κόψετε 2 τρύπες και ορίστε. Ελπίζω λοιπόν να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Πείτε μου κάτω στα σχόλια ποιο ήταν το αγαπημένο σας hack και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Να με ακολουθήσετε στο TikTok και στο Instagram. Το όνομά μου και στα 2 είναι Manuela M και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας!